τον πιλότο μας, τον σμιναγό Γιώργο Σωτηρίου, να προετοιμάζεται για την πτήση με το F-16 της ομάδας ZEVS στις εγκαταστάσεις 113 πτέρυγας μάχης. Ο πιλότος μας, το παλικάρι μας, ο σμιναγός Γιώργο Σωτηρίου, Σεραίος στην καταγωγή. Μπαίνει στο σχετικό όχημα, μας έκανε και το σήμα της νίκης ο Γιώργος Σωτηρίου. Τον σμιναγό μας, τον Γιώργο Σωτηρίου, κάνει όλες τις σχετικές κινήσεις, τους σχετικούς ελέγχους στην άτρακτο του αεροσκάφους. Ο σμιναγός Γιώργος Σωτηρίου, με περισσότερες από 1500 ώρες πτήσης, σε συνεργασία βέβαια με τον τεχνικό. Μην ξεχνάμε την πολύτιμη, την νευραλγική βοήθεια των τεχνικών όλων αυτών των μέσων της πολεμικής αεροπορίας, αλλά και των άλλων κλάδων των ενόπλων δυνάμεων. Όπως είπαμε, με περισσότερες από 1500 ώρες πτήσης. Έκλεισε η καλύπτρα του αεροσκάφους. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε το F-16 Fighting Falcon. Η πρώτη ελιγμή που θα εκτελέσει είναι το 2-point roll και το barrel roll. Παρακολουθήστε το ZEVS καθώς θα εκτελέσει μια περιστροφή γύρω από το διαμήκη άξονα του με παύση 2 σημείων. Ο ZEVS διαγράφει μια βαρελοειδή περιστροφή κατευθείαν μπροστά σας. Ο επόμενος ελιγμός είναι το Cuban 8. Παρακολουθήστε το ZEVS καθώς εκτελεί έναν κλασικό ακροβατικό ελιγμό πάνω από την παραλία της Θεσσαλονίκης. Παρακολουθήστε καθώς το αεροσκάφος θα διαγράψει συνεχόμενες περιστροφές γύρω από το διαμήκη άξονά του, επιδεικνύοντας το εξελιγμένο σύστημα ελέγχου πτήσης του αεροσκάφους. Από αριστερά σας, ο ZEVS με το Multiple Roll. Στη συνέχεια το αεροσκάφος επανατοποθετείται για μια διέλευση χαμηλής ταχύτητας, πολύ κοντά στην ταχύτητα του φράγματος του ήχου σε πολύ χαμηλό ύψος, ακολουθούμενη από μια στροφή 9G. Από τα δεξιά σας, ο ZEVS και το High Speed Pass. Για ακόμη μια φορά ο υπτάμενος απομακρύνεται για να σας παρουσιάσει το Inverted Pass. Καθ' όλη τη διάρκεια του ελιγμού διατηρείται το μείον 1G, ώστε το αεροσκάφος να παραμένει σε ευθεία ανάστροφη και οριζόντια πτήση. Ενώ ακολουθεί μια ανάστροφη άνοδος με μείον 3G.
ΖΕΒ συνεχίζει τους απαιτητικούς ελιγμούς. Το αεροσκάφος επανατοποθετείται και θα εκτελέσει μπροστά σας 2 στροφές αλλαγής πορείας σε 90 μοιρών με μέγιστα G. Από τα αριστερά σας η Falcon Turn. Συνεχίζουμε με το High Alpha και το Muscle Climb. Παρακολουθήστε καθώς ο υπτάμενος επιβραδύνει το αεροσκάφος για μια διέλευση χαμηλής ταχύτητας με μεγάλη γωνία προσβολής, καθώς θα πετάει με στάση ανόδου 20 μοιρών και ταχύτητα 120 μόλις μιλίων. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια σχεδόν κατακόρυφη άνοδος με τον κινητήρα σε πλήρη μετάκαυση. Ας πάμε τώρα ζωντανά στο πιλωτήριο. ΖΕΒ 1-3, πώς με ακούς? Τα καθαρά. Ασύρματος δικό σου. Καλημέρα Θεσσαλονίκη, καλημέρα Ελλάδα. Χρωστάμε σε όσους ήρθαν, πέρασαν, θα έρθουν, θα περάσουν. Ας τιμήσουμε τις θυσίες του παρελθόντος με ενότητα και αφοσίωση στην πατρίδα, προσβλέποντας σε ένα λαμπρό μέλλον. Χρόνια πολλά Ελλάδα! Σε αυτό το σημείο έχουμε την ύψιστη τιμή να δώσουμε τον λόγο στην αυτού εξοχότητα, την πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Κύριε Συναγέ, θυμάμαι σήμερα τους ήρωες που διάθεσαν για την ελευθερία μας. Καθώς ευθύνονται την με την ιστορία σε κάθε σημείο της πατρίδας μας, σε γη, ουρανό και θάλασσα. Ο ελληνικός λαός σας τιμά και σας εμπιστεύεται. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά! Παρακολουθήστε τώρα το αεροσκάφος καθώς προσεγγίζει για μια ταχύ άνοδο, συνοδευόμενη από συνεχόμενες περιστροφές γύρω από το διαμήκη άξονά του, επιδεικνύοντας τις τεράστιες δυνατότητες του κινητήρα του αεροσκάφους. Κατευθείαν μπροστά σας το F-16 και το Victory Roll. Κυρίες και κύριοι, ο υπτάμενος έχει ξεκινήσει τη σπυροειδή βύθισή του, καθώς προετοιμάζεται για μια διέλευση σε χαμηλό ύψος μπροστά σας. Εκ μέρους του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας θα θέλαμε να αφιερώσουμε αυτήν τη διέλευση σε όλους όσους έχουν δώσει τη ζωή τους υπερασπιζόμενοι την πατρίδα μας. Στους άντρες και τις γυναίκες όλων των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων που δίνουν καθημερινά αγώνα για την προάσπιση και εξασφάλιση των εθνικών και κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Καθώς και στις οικογένειες όλων των συναδέλφων μας που έφυγαν στην ώρα του καθήκοντος. Κυρίες και κύριοι, πίσω και δεξιά σας, ο ΖΕΒΣ και το Dedication Pass. Καθώς ο υπτάμενος ετοιμάζεται να αποχωρήσει για το αεροδρόμιο Μακεδονία, θα περάσει από μπροστά μας για τελευταία φορά, αποχαιρετώντας την όμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης.
εκ μέρους της ομάδας αεροπορικών επιδείξεων ΖΕΒΣ, σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτόν τον ηρωικό και αιματοβαμμένο τόπο. Για να τιμήσουμε όλοι μαζί όλους εκείνους που έδωσαν τη ζωή τους για την υπεράσπιση της τιμής, της αξιοπρέπειας και της ελευθερίας της πατρίδας μας. Σας ευχαριστούμε. Καλή σας ημέρα και χρόνια πολλά.